Μετά από καιρό κάνουμε βίντεο. Δυστυχώς για άλλη μια φορά επιβεβαιωνόμαστε. Η Ελλάδα καίγεται από άκρη σ' άκρη. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή βρίζει την κυβέρνηση, την οποία πριν 1,5-2 μήνες την ψηφίσατε με 41%. Κάποιοι βγήκαν και είπαν σήμερα ότι πιστεύουν θα τα πάει καλύτερα τη δεύτερη φορά, αλλά από ό,τι φαίνεται από την αρχή μόνο καλύτερα δεν πηγαίνουν. Δεν πειράζει που καίγονται τα δάση, τα σπίτια και οι περιουσίες του κόσμου. Ήταν επιλογή τους. Και μην αρχίσετε να διαμαρτύρεστε από κάτω στα σχόλια ή να μου στέλνετε μηνύματα τι είναι αυτά που λες και ξέρω εγώ. Ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Όπως ένας άνθρωπος, αν πάρει ένα αυτοκίνητο και πάει με 300 χιλιόμετρα και καρφωθεί σε μια κολόνα, είναι επιλογή του. Το θα σκοτωθεί είναι συνέπεια των πράξεών του. Άρα το ότι θα καεί το σπίτι του, η περιουσία του, το χωράφι του, είναι συνέπεια των πράξεών του. Ποια είναι αυτή η πράξη? Ότι κάποιοι πήγανε ψηφίσανε Νέα Δημοκρατία. Επίσης κάποιοι άλλοι που θα πούνε μα εγώ δεν τον ψήφισα. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που δεν πήγαν καθόλου να ψηφίσουν, που επίσης και αυτό είναι πάρα πολύ κακό. Πλέον δεν υπάρχουν άμαχοι. Ούτε κάποιος που δεν ήξερε, ούτε τίποτα. Πλέον είστε συνένοχοι και ευθύνεστε για αυτό το πράγμα. Είτε τον ψηφίσατε, είτε δεν πήγατε να ψηφίσετε. Θα πούμε για άλλη μια φορά, συνεννοηθείτε, βρείτε ένα κόμμα και ψηφίστε ένα κόμμα το οποίο δεν έχει ξανακυβερνήσει. Θα μου πεις και τι θα κάνει. Δεν μπορώ να ξέρω τι θα κάνει, αλλά αυτούς που υποτίθεται ότι έχετε ψηφίσει και δεν έχουν κάνει μάλλον, ή έχουν κάνει τα χειρότερα, δεν τους ξαναψηφίζετε. Επίσης με τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Βγαίνουν κάποιοι ανεγκέφαλοι και τρέχουνε, πηγαίνετε βγάλτε ταυτότητες, κάντε δείξτε το ένα το άλλο. Καταρχάς οι ηλεκτρονικές θα είναι υποχρεωτικές μετά το 26, πρώτον. Και κατά δεύτερον, πες ότι αύριο το πρωί πάμε όλοι και βγάλουμε ταυτότητες, τις παλιές ταυτότητες. Και έρχεται μετά το Σεπτέμβρη η κυβέρνηση και σου λέει ξέρεις κάτι, γιατί έτσι γουστάρω, τις βγάζω όλες άκυρες. Αν δεν βγάλετε ψηφιακή δεν μπορείτε να κάνετε συναλλαγές. Ή όποιος δεν βγάλει την ψηφιακή σας δίνω 6 μήνες, τρώτε πρόστιμο. Γιατί απλά γουστάρει. Δεν θα σας ρωτήσει ότι έκανε και με τα εμβόλια. Επειδή δεν πήγαινε κανείς να το κάνει, τι έγινε? Έβαζε πρόστιμα. Και τώρα το ίδιο θα κάνει. Μπορεί να μην βάλει πρόστιμο, μπορεί να βάλει κυρώσεις, μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Όπως κάποιοι που πήραν επιστροφή φόρου από την εφορία, δεν τους τη δώσανε, γιατί κάποιοι δεν είχαν κάνει το εμβόλιο, είχαν φάει πρόστιμο, τους αφαιρέθηκε το πρόστιμο και κάτσαν μπουκάλα. Και το πήρε με το έτσι γουστάρο, τους πήρε και τον έμφυα, γιατί απλά το κράτος είναι, αποφασίζει και διατάζει. Αν αύριο το πρωί θελήσει να βγάλει ένα φε και να πει θα περπατάτε με τα χέρια, θα πρέπει να περπατάμε με τα χέρια. Αν δεν σας αρέσει να περπατάτε με τα χέρια, επαναστατήστε. Μην περιμένετε ότι κάποιος θα έρθει να σας σώσει. Μόνοι σας θα σώσετε τον εαυτό σας. Ούτε ο γείτονας θα έρθει, ούτε κάποιος από κάποια άλλη χώρα, ούτε ο Θεός ο ίδιος θα σας σώσει. Και δεν το λέω σε θέμα ύπαρξης ή μη ύπαρξης, το λέω σε θέμα ότι σου έχει δώσει μυαλό να σκέφτεσαι και να πράττεις. Άμα δεν μπορείς να σκεφτείς και να πράττεις, κάθεσαι σκλάβος και δούλος αυτών που σκέφτονται ή αυτών μάλλον που πιστεύουν ότι σκέφτονται. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δυστυχώς τα πράγματα θα πηγαίνουν το κακό στο χειρότερο. Κάποιοι λένε από Σεπτέμβρη θα ξεκινήσουν πορείες για τις ηλεκτρονικές ταυτότητες και ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν θα έχει αποτέλεσμα. Αν δεν γίνει κάτι δραστικό δηλαδή με την έννοια μαζικό, καθολικό για όλους. Δηλαδή να βγουν ξέρω εγώ 8 εκατομμύρια ας πούμε στο Σύνταγμα και να μπλοκάρουν τα πάντα ας πούμε.
δεν πιστεύω ότι θα έχει αποτέλεσμα. Τα δάση συνεχίζουν να τα καίνε και δεν είναι μόνο πλέον αυτή τη στιγμή μόνο για να βάλουν ανεμογεννήτριες, είναι και για να μην μπορεί ο κόσμος να φύγει να πάει στα βουνά. Είναι αυτό που θέλουν να κάνουν no human zones, δηλαδή ζώνες χωρίς ανθρώπους. Και τότε θα τα βρεις δύσκολα στην πόλη, τι θα κάνεις? Θα πας στο βουνό. Γιατί θα τα βρεις δύσκολα? Γιατί δεν θα παίρνεις το εμβόλιο, δεν θα παίρνεις ταυτότητα, δεν θα παίρνεις το τσιπάκι, δεν θα παίρνεις δεν ξέρω και εγώ τι. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να φύγεις να πας εκεί, γιατί δεν θα σε θέλει η κοινωνία. Θα σε διώχνει. Όπως κάνανε με τα εμβόλια. Τι κάνανε με τα εμβόλια? Δεν έχεις, είσαι λεπρός, έξω. Δεν σε βάζαν στα μαγαζιά τους, δεν σε αφήναν να πας πουθενά. Το ίδιο θα γίνει και με αυτό. Οπότε θα σε έχουν κάψει όλα, πού θα πας? Δεν θα θες να φύγεις από την ασφάλεια της πόλης, από το σπιτάκι σου? Τι θα πας να φας? Πού θα πας να κοιμηθείς? Πού θα πας να μείνεις? Δεν είναι μόνο οι ανεμογεννήτριες, θα βάλουν και ανεμογεννήτριες. Αλίμονο. Τόσες μας χαρίζει η Γερμανία. Ήθελα να πω μας πουλάει, δίνοντάς της λιγνίτη. Αυτή φτιάχνει καινούργια εργοστάσια λιγνίτη. Εμάς μας δίνει ανεμογεννήτριες. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, να έχετε επιβιώσει. Γιατί έτσι πλέον θα πηγαίνει. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι θα πρέπει να επαναστατήσει. Γιατί διαφορετικά όποιος αντέξει. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.